Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το ψαροντούφικο της εταιρείας Pathos Sniper 95. Το ψαροντούφικο Pathos Sniper 95 είναι ένα ψαροντούφικο ανοιχτής κεφαλής με διπλά δετά περαστά λάστιχα, μονόφτερη βέργα με καρχαριάκια και λαβή με ανάποδο μηχανισμό. Ο σωλήνας του είναι αλουμινίου, πεπλατισμένος και διαθέτει οδηγό, ο οποίος εσωκλείει τη βέργα σε όλο σχεδόν το μήκος του. Τέλος, διαθέτει και ένα φλωτέρ, το οποίο του δίνει επιπλέον μάζα και κάποια άνωση. Η κεφαλή διαθέτει δύο τρύπες σε μικρή διαφορά ύψους μεταξύ τους, οι οποίες θα βοηθήσουν τα λάστιχα να μην ακουμπάνε όταν είναι οπλισμένα. Δεν διαθέτει άγκιστρα, ακριβώς επειδή ο σωλήνας κρατάει τη βέργα να μην πέσει, οπότε δεν χρειάζεται εδώ πέρα άγκιστρο συγκράτησης της βέργας με την πετονιά. Διαθέτει μεγάλο οδηγό σχοινιού από ανοξίδωτο σύρμα και στο κάτω μέρος υπάρχει ένα πρόσθετο, το οποίο, αν και δεν το είδα κάπου σημειωμένο, εικάζω ότι μπορεί να βγει για να τοποθετήσουμε κάποιο βάρος, ώστε να αλλάξουμε λίγο το ζύγισμα του όπλου. Τα λάστιχα του όπλου είναι διπλά 16 δετά με σχοινένια καμπάνα. Είναι το μοντέλο TNT, το σημειώνει και πάνω το λάστιχο. Η βέργα είναι ανοξίδωτη, μονόφτερη, πάχους 6,75 χιλιοστών, μήκους 1,30 και τριεδρικής μύτης. Είναι tri-cut η μύτη. Τα καρχαριάκια της είναι 3, 2 καρχαριάκια συν 1 για την προόπληση και έχει τρυπούλα στο μεσαίο καρχαριάκι για να δέσουμε την πετονιά. Η βέργα έχει και τρύπα στην ουρά, όμως στο συγκεκριμένο όπλο αυτή η τρύπα δεν θα μας εξυπηρετήσει, διότι ακριβώς επειδή ο οδηγός εσωκλείει τη βέργα, δεν θα μπορέσει να περάσει η πετονιά αν είναι δεμένη στην τρύπα. Το τεράκι της βέργας είναι ανάποδο, είναι δηλαδή βέργα Χαβάης και οριακά σε αυτό το μοντέλο που έχω στα χέρια μου με την 1,30 βέργα δεν ακουμπάει στην κεφαλή, ώστε να το διατηρεί η κεφαλή κλειστό. Θα πρέπει δηλαδή να βάλουμε ένα O-ring. Ο σωλήνας που έχει μήκος 95 εκατοστά είναι πεπλατισμένος, είναι ίδιος σε όλο το μήκος, με εξαίρεση το μπροστινό σημείο προς τη μεριά της κεφαλής, στο οποίο ο οδηγός ανοίγει και δεν διατηρεί πλέον τη βέργα, περίπου στα 10 τελευταία εκατοστά. Αυτός ο τύπος οδηγού, ο enclosed track όπως τον λέμε, έχει κάποια χαρακτηριστικά, όπως το ότι ακριβώς η βέργα είναι εσώκλειστη και είναι πάρα πολύ σταθερή, δηλαδή δεν θα φύγει κάπου η βέργα μέχρι να βγει όλη από το οδηγό, θα μείνει σταθερή κατά την εκτόνωση των ελαστικών, πράγμα το οποίο μας δίνει πάρα πολύ καλή βολή. Το αρνητικό που έχει αυτός ο τύπος οδηγού είναι λίγο παραπάνω τριβή. Η τριβή μάλλον της βέργας, όπως καταλαβαίνετε, είναι λίγο μεγαλύτερη, γιατί σίγουρα κατά τη βολή θα ακουμπήσει, έρθει σε επαφή δηλαδή με μεγαλύτερη επιφάνεια του όπλου και αυτό μερικές φορές μπορεί να κάνει λίγο παραπάνω θόρυβο. Όμως η σταθερότητα που μας δίνουν αυτοί οι οδηγοί και η πρακτικότητα που μας δίνει στο ότι δεν χρειάζεται να το ασφαλίσουμε το όπλο, μερικές φορές είναι, ή μάλλον συνολικά νομίζω είναι θετικό χαρακτηριστικό για ένα όπλο. Ένα άλλο θέμα που έχει αυτός ο οδηγός είναι ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο με βέργα με καρχαριάκια και να δεθεί, όπως είπαμε και νωρίτερα, μόνο στα καρχαριάκια η βέργα. Δεν μπορεί να δεθεί πίσω στην ουρά.
Και επιπλέον, στο πίσω μέρος του σωλήνα υπάρχει τοποθετημένο ένα φλοτέρ, το οποίο έχει ένα σχήμα σουπιάς, το οποίο μας δίνει λίγο παραπάνω άνοση και μεγαλύτερη μάζα. Στο σημείο που είναι τοποθετημένο μας επιτρέπει την ευκολότερη μετακίνηση του όπλου, δεξιά και αριστερά, και σίγουρα την καλύτερη συμπεριφορά κατά την βολή. Θα σταθεροποιήσει δηλαδή το όπλο κατά τη βολή. Πράγμα το οποίο είναι πολύ θετικό. Στο πίσω μέρος του σωλήνα βλέπουμε ένα ακόμη εξάρτημα, το οποίο είναι βιδωμένο και στο οποίο μπορεί να τοποθετηθούν όλα τα μουλινέ της εταιρείας Πάθος. Διαθέτει ένα κορκοδιλάκι, όπως λέμε, το οποίο πιάνει την μπετονιά. Μπορεί να πιάσει την μπετονιά, να την κρατήσει την μπετονιά, αν δεν θέλουμε για κάποιο λόγο να χρησιμοποιήσουμε τη μηχανική σχηνοπιάστρα που έχει ο μηχανισμός. Και διαθέτει και δύο πτερίγια, τα οποία θα μας βοηθήσουν να περάσουμε την μπετονιά και να την βγάλουμε από την ευθεία της βέργας, ώστε να μην μας ενοχλεί κατά την όπληση. Η λαβή έχει αμφιδέξια χούφτα, έχει ασφάλεια η οποία ασφαλίζει μάλλον με τον αντίχειρα και ξεασφαλίζει με το δίχτυ στον δεξιόχειρα και ανάποδα στον αριστερόχειρα. Μπορεί εύκολα, όταν είναι ασφαλισμένο το όπλο, με μια απλή κίνηση του αντίχειρα ή του δίκτυ, μπορεί να βγει. Αν την έχουμε ξεχάσει δηλαδή. Η κασέτα του μηχανισμού είναι ανοξίδωτη, με μηχανική σχηνοπιάστρα καρφάκι, η οποία εξέχει και θα μπει μέσα στο σώμα της λαβής κατά το πάτημα της κανδάλης, ώστε να απελευθερώσει την μπετονιά. Έχει λαστιχένιο τακουνάκι πίσω, το οποίο μπορεί να βγει, αν θέλουμε να έχουμε ακόμα μικρότερη επιφάνεια. Δεν βλέπω το λόγο να το βγάλουμε. Και έχω την εντύπωση ότι μπορούμε να βγάλουμε την αμφιδέξια αυτή λαβή και να βάλουμε την λαβή για δεξιόχειρα ή λαβή για αριστερόχειρα που διαθέτει η εταιρεία. Γενικά θα έλεγα ότι είναι ένα δυνατό όπλο με βέργα 6,75, διπλά 16 άρια. Το μήκος όπλησης αυτού του μοντέλου των 95 εκατοστών είναι γύρω στο 1,10 και μπορούσαμε ίσως με μια βέργα που το καρχαριάκι ερχόταν ακριβώς πιο πίσω να κερδίζαμε κάνα 2 ακόμη εκατοστά. Βέβαια, αυτή εδώ η σχηνοπιάστρα, η κάθετη σχηνοπιάστρα, με καρχαριάκια που είναι κοντά της, έχουν το πρόβλημα ότι μπορεί κατά την όπληση να πιαστεί το σκηνάκι στη σχηνοπιάστρα. Στη σχηνοπιάστρα μαζί με το καρχαριάκι, στη σχηνοπιάστρα μόνο. Γενικά, καλό είναι να μην έχουμε τα καρχαριάκια κοντά σε τέτοιου τύπου σχηνοπιάστρα. Οπότε, ας πούμε ότι το μήκος είναι εκεί στα 110 εκατοστά περίπου. Δυνατά λάστιχα, τα οποία όμως θα μπορέσει να τα διαχειριστεί αυτός ο σωλήνας, σε συνδυασμό και με το φλοτέρ. Είναι ένα όπλο μεγάλης μάζας. Και σίγουρα ο οδηγός που ενσωματώνει τη βέργα θα την κρατήσει σταθερή, ώστε η βολή να είναι ακόμα καλύτερη. Η τιμή του μοντέλου των 95 εκατοστών είναι στα 264 ευρώ. Η ποιότητα κατασκευής είναι αρκετά καλή, με το φινίρισμα να είναι και αυτό ok. Στιβαρή κατασκευή, αντέχει άνετα τα δύο λάστιχα για να μας δώσει μια πολύ καλή βολή. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό αυτού του σωλήνα περιορίζει τη χρήση του σε βολές ανοιχτό νερό. Ωστόσο, εντάξει, με δύο λάστιχα ούτως ή άλλως σε ανοιχτό νερό θα ρίχναμε. Δεν είναι όπλο που τα κάνει όλα, δεν είναι όπλο να ρίξουμε μέσα σε μια τρύπα. Ούτε καν σε προθαλάμι δεν μπορούμε να ρίξουμε αυτό το όπλο. Είναι ένα εξειδικευμένο όπλο για ανοιχτό νερό. Αυτό είναι το Sniper 95. Ένα δυνατό όπλο, ένα καθαρό όπλο για καρτέρι. Ένα όπλο που θα δουλέψει σε μεσαία και μεγαλύτερα βάθη και διαθέτοντας αυτό το σωλήνα θα μας δώσει καλές και σταθερές βολές. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά!